Λοιπόν, περίμενε, την κρατάω έτσι. Καλησπέρα, είμαι εδώ με τα παιδιά. Πείτε γεια ρε μου. Γεια! Γεια. Και είμαστε στο λιμάνι. Ποιο λιμάνι? Στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Εγώ το λέω λιμάνι, εγώ είμαι από τα Χανιά πια παιδιά γι' αυτό. Να πάρουμε ένα σούπερστάρ. Και ετοιμαζόμαστε να πάμε, όχι ετοιμαζόμαστε, κρατάμε βασικά, να πάμε στο event των Unboxholics. Το μετά τι λέει, ο Tacus. Ναι, το Tacus Store. Αυτό που είναι horror night. Θα έχει ένα στυλάκι horror. Θα έχει και. Ναι, θα έχει ένα mood horror. Και giveaway. Ναι, θα έχει πολλά δώρα, giveaways από Razer, από διάφορες άλλες εταιρείες. Και. Razer, man μου! Sponsorship, κάνε μας! Και τι άλλο. Και τώρα εκεί πέρα μας περιμένουν ο Βόη και ο Σάκης. Ο Ξετής για άλλη μια φορά δεν θα είναι μαζί μας. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Peace and love. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει φασαρία, αν φέρνουμε και όλα τα σχετικά, γιατί έχουμε δίπλα λεωφορείο και τα αμάξια. Πώς είναι τα Black Friday στην Αμερική που γίνεται της πουτάνας και στείνονται από το πρωί? Έτσι είναι και εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Μαλάκα! Τι γίνεται ρε? Τι γίνεται? Λίγο της πουτάνας γίνεται. Λίγο. Ακούς τι λέει, ότι έχει από εδώ αλλά τόσο έχει από εκεί. Τι λες ρε? Και μου το είπαν να πάω νωρίς. Ναι, rest in peace. Έχει και cosplays. Μήτω, θες να μας κάνει μια δήλωση? Δεν πρόκειται να πούμε σήμερα, δεν πρόκειται να δούμε Σάκη, τζάμπα ήρθαμε. Tilted CSGO, όχι CSGO, twitch.tv/Tilted CSGO, ήδη το θυμόμουν. Εδώ, the YouTube girl. Δεν παίζει να έρθει ο Σάκης ακόμα ρε φίλε, οι άλλοι δεν έχουν ανάψει τους πυρσούς, έχουν έρθει, διάολο έχει. Δεν έχουν ανάψει τους πυρσούς λέει. Με το 3 θέλω να ό,τι φωνή έχετε. Πολύ μακριά πήγαμε. 1, 2, 3. Εγώ υποκλίνομαι σε εσάς. Ευχαριστώ. Μέσα από την καρδιά μου που ήρθατε εδώ για να τιμήσετε εμάς και το Ελλάδα. Και δεν έχω τίποτα τη Θεσσαλονίκη, γιατί από όλη την Ελλάδα ισχύει. Μου στέλνατε ένα μήνα τώρα εισιτήρια, φωτογραφίες από εισιτήρια, από τρένα, αεροπλάνα. Γίνεται της πουτάνας, δεν ξέρω να πούμε κάτι. Από όλη την Ελλάδα ήρθαν φοιτητές από Βουλγαρία. Αυτός γιατί έχει ασύρματα και εγώ έχω καλό μου. Γιατί με κάνετε. Λοιπόν, τι θέλω. Ειλικρινά έχει τόσο πολύ κόσμο, δεν ξέρω να βγούμε, όπου δεν μπορούμε να βγούμε καν τα παιδιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται καν αυτή τη στιγμή αυτό το τραβάμε. Γίνεται χαμός και είναι πολύ λίγοι. Καλησπέρα. Δεν ακούω. Αλέξανδρος
Μισό. Μισό να ηρεμείς, θα πάτε κάτι, μισό. Πότα από τους κόλιξ, ρε! Όλα καλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ. Ναι ρε φίλε, γαμάει το πως δείχνει. Γιατί με τραβάς? Κάνε μια δήλωση. Τι δήλωση? Είναι το τελευταίο vlog για άλλη μια φορά μέχρι Χριστούγεννα. Θα σε πατήσει το αστικό. Δεν με πατάει. Θα χαλάσει μούρη τα αστικού. Δεν βγάλει το τσιγάρο και πες κάτι. Θα σε δούνε τελευταίο vlog. Σε είδα με το DSLR. Τι δήλωση θες? Περίμενε. Τι θες να ακούσεις? Τι έγινε στο event? Τίποτα. Τίποτα. Ήσυχα. Ήσυχα. Γι' αυτό βγήκα έξω. Ναι. Επειδή ήταν πολύ ήσυχα. Πού είμαστε τώρα? Αθήνα. Λέγε ρε χαζέ. Αφού Αθήνα είμαστε. Καλά στο επειδή είσαι λίγο ξενέρωτος. Βάση άσε με ρε μαλάκα, έχει 2.000 και πόσο κόσμο μέσα να κάτσει. Είμαστε εδώ έξω. Έξω από εδώ. Με το μύτο. Εντάξει, ακόμα δεν έχουμε... Κάτσε. Ακόμα δεν έχουμε βρει τον Βόη. Είναι χαμένος ο πλήθος. Είναι χαμένος κάπου εδώ πέρα, μέσα. Τι? Το Βόη, ξέχαστο. Ναι. Ξέχαστο. Είναι χωμένο. Πού μιλάει ο Καρπάς, ο Σάκης, όχι ο Αλέκος, από την αριστερή μεριά, θέρμα μπροστά. Ναι, ακουμπάει τα πόδια του. Κι εγώ εκεί ήμουν. Για να βγει από εκεί ξέχνατε. Θα βγει 1 ώρα το πρωί το μεσημέρι αύριο. 1/4 έκανα για να βγω. Τέρμα μπροστά είμαστε. Ναι, το ίδιο μου είπαν και άλλοι. Πίνασα. Κι εγώ. Αλλά γίνεται λίγο χαμούλης εκεί μέσα. Άμα ξαναπάμε. Δεν κάνω χοντοτατζίδικο τίποτα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κάτσε να κλείσει το vlog. Τα λέμε σε λίγο όταν βρω και τον Βόη. Peace. Και φάει να Love. πάμε. Όπα, Τι, είμαι κι εγώ. Τι κάνετε? καλησπέρα. Λοιπόν, επιτέλους βρεθήκαμε. Εν τω μεταξύ, άκουστε τώρα τι παίζει. Είμαστε περίπου 2 ώρες εδώ πέρα μέσα. Στο Wii. Είμαστε 2 ώρες μέσα στο Wii. Μπορεί να μας πατήσει το Α, αμάξι. θα μας πατήσω. Είμαστε 2 ώρες μέσα στο Wii και δεν μπορούσαμε η ομάδα να συναντηθούμε. Είναι γελίο αυτό που γίνεται. Λοιπόν, οι δύο ήμασταν από εδώ. Ο άλλος ήταν από την άλλη μεριά. Αργήσανε να μπουν. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Επειδή εγώ μπήκα από νωρίς, μη με τραβάς, έτσι θέλω δίπλα μου να είσαι. Λέγε. Επειδή πήγα από νωρίς, σκεφτείτε για να βγεις, εκεί που ήμουν εγώ ήταν ούτε 1 λεπτό για να βγεις στην είσοδο. Έκανα 15 λεπτά. 15 λεπτά έκανα να βγω. Ακόμα και τώρα που είναι, ξέρω εγώ, break, γίνονται μαλακίες. Έχει δηλαδή. Εντάξει, φίλε, τα δώσαν όλα. Ήταν πολύ καλή. Μπράβο τα παιδιά. Unboxholics. Μπράβο τα παιδιά. Και κοίτα, ακόμα δεν έχει ξεκινήσει τίποτα. Θα την πάρω τώρα εγώ την GoPro. Θα προσπαθήσω, δεν ξέρω τώρα κατά πόσο θα γίνει αυτό. Θέλω να πάω κοντά, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Θα το δούμε σε λίγο, εντάξει. Τα λέμε μέσα. Παιδιά, όποιος είναι hyper, τη Little Red να πάει και να την κάνει Subscribe. να τη γράψει κράζω θαυμάζω. Όχι, εντάξει. Sorry. Πώς σε λένε? Little Red. Έτσι σε λένε στο... Θα με λένε. Το κόβω, ναι. Λοιπόν, Πες πού είμαστε απ' έξω. Λοιπόν, είμαστε έξω από τον πολυχώρο Wii. Τώρα δεν βλέπετε τίποτα βέβαια. Λοιπόν, είμαστε έξω από το Wii, από τον πολυχώρο. Μόλις άρχισε να χαλαρώνει λίγο
το πάρτι κατά κάποιο 500 τρόπο. άτομα των γίνανε Unboxholics. 2.400. Υπολογίζεται στα 2.000 plus άτομα. Θέλω να ευχαριστήσω όσους μείνατε μέχρι αυτή την ώρα στο βίντεο. Ήταν ένα από τα πιο πετυχημένα events. Ναι. Δεν μιλάω για τα Γιατί vlog. Το vlog, παιδιά, πήγε πολύ λάθος κατά κάποιο τρόπο γιατί δεν μπορούσαμε να συνεργαστούμε, γινόταν πανικός. Ελπίζω να το απολαύσατε μέχρι αυτή την ώρα όσοι ήταν εδώ. Βάση, έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι. Αύριο φεύγουμε έχεις Κρήτη. καλύψει. Αύριο φεύγουμε Κρήτη. Δεν θα τραβήξουμε βίντεο γιατί δεν έχουμε τον εξοπλισμό μας μαζί μας. Αλλά θα επιστρέψουμε στη βδομάδα με καινούργια βίντεο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι και έχω και κάτι τελευταίο πριν το κλείσω το βίντεο. Θέλω να κάνεις introduction, my friend. Γεια σας, παιδιά. Λίγο πιο δυνατά για να σας ακούει. Γεια σας, παιδιά! Γεια είστε! CSGO εδώ. Ναι, Tilted CSGO. Θα βγει κάπου. Περίμενε. Εδώ στο δάχτυλο. Θα βγει κάπου εδώ. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι streamer, φίλος μας, γνωστός μας. Πηγαίνετε και κάντε ένα καλό shout out, βοηθήστε γιατί είμαστε hypers. Δώστε λίγο hype, και μέχρι την επόμενη φορά θέλω να κάνετε ένα like, ένα share το βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε. Παιδιά, hypers μόνο. Τίποτα άλλο. Hypers. Μέχρι την επόμενη φορά, τα ξαναλέμε.